Και ο εχθρός ήταν από το βορρά. Ήταν ο Σλαβοκομμουνισμός. Μετά το 89, μέσα σε ένα χρόνο, οι ταμπέλες έγιναν μουσουλμανικό σχολείο, μουσουλμανική ενότητα νέων, μουσουλμανικό τέλος πάντων. Και από εκεί και πέρα, ξέρετε, μας έρνουν κάθε φορά στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, γιατί αυτοί λένε ότι μας στερείται το δικαίωμα αυτοπροσδιορισμού, πώς ίσχυε πριν 5 χρόνια και δεν ισχύει τώρα. Και βεβαίως έχουμε δεκάδες καταδίκες πάνω σε αυτό. Είναι σαν να λέμε, ας πούμε, ότι οι Έλληνες που ζουν ελληνικής καταγωγής, Αλβανοί πολίτες που ζουν στην Αλβανία, δεν έχουν δικαίωμα να έχουν ελληνικό ψηφισμό νέων, ξέρω εγώ, ελληνική γειτονιά. Αυτά, αξίζει να τα δουν τα παιδιά και να τα κουβεντιάσουμε μαζί τους. Αν θέλουν να θίξουμε κάποια θέματα, να βγαίνουν. Φωτογραφία που τράβηξα εγώ πάλι από τα. Μέχρι εκεί μπορούσα να πάω, από την Αμόχωστο. Είναι από μακριά για να δείτε πώς είναι. Το σύνθημα λοιπόν αυτό είναι τη δεκαετία του 60 και λέει «Όχι στο εφικτό». Ήταν την περίοδο εκείνη που γίνονταν μεγάλες συγκρούσεις και διαπραγματεύσεις για το αν μπορεί να βρεθεί μια βιώσιμη λύση στο Κυπριακό. Και τότε οι ακραίοι εθνικιστές, μιλάω για την ελληνική επιγραφή, μιλάμε για Ελλάδα, έλεγαν «Όχι στο εφικτό». Δηλαδή το σύνθημα ήταν να κατορθώσουν το εφικτό. Αυτό εκεί με πήγαν συνάδελφοι από την Κύπρο και μου το διώξαν αυτό και μου είπαν θα μπορούσε να είναι μία εξήγηση γιατί ξεκίνησαν μια σειρά δεινά και σήμερα έχουμε φτάσει σε ένα διχοτομημένο νησί. Αυτά είναι αφορμή για συζητήσεις πολλές. Αυτά δεν τα λέω για να δείξετε στην τάξη, αυτό δεν μπορεί να το χειριστεί το παιδί. Δεν κάνουμε μάλιστα και το Κυπριακό. Όμως σας λέω ότι πόσα πράγματα ασκούν μία άτυπη διαπαιδαγωγική διαδικασία σε όσους τα βλέπουν σε καθημερινή βάση και γίνεται ασυνείδητη εγγραφή όλων αυτών. Αυτό είναι πρόσφατο. Είναι το μνημείο του Ολοκαυτώματος Αροδετών Εβραίων και είναι το ίδιο μνημείο στις 27 Οκτωβρίου 2012, όπου οι γνωστοί άγνωστοι χάραξαν αυτό παραμονές στις 28 Οκτωβρίου για να μην ξεχνιόμαστε. Και τι γράφει από πάνω από τον αγγελωτό? Κοιτάξτε, μπορεί να έχει και συνέχεια από δίπλα, δεν ξέρω τώρα. Αν με γράφει, δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό το πράγμα. Σημασία έχει η σβάστηκα πάνω στο αστέρι το εβραϊκό. Θέλω να σας πω ότι η Ρόδος, για όσους δεν το ξέρετε, προφανώς πιθανόν πολύ να το ξέρετε, είχε περί τις 2.500 εβραϊκό πληθυσμό, από τους οποίους όφηκαν 150-190, δεν ξέρω άτομα συνολικά, όπως λιγότερο από 200. Όλοι εξοντώθηκαν στο Auschwitz, όλα τα άτομα αυτά. Και η πόλη στην οποία συνηθίζουμε να πηγαίνουμε εκδρομές πενθήμερες, η παλιά πόλη της Ρόδου, είναι η περίφημη Ιουδαιρία της Ρόδου, δηλαδή η εβραϊκή συνοικία της Ρόδου, στην οποία βέβαια δεν έχει μείνει κανένας. Οι ελάχιστοι από αυτούς που σώθηκαν είναι στην Νότια Αφρική ή στην Αμερική. Και εδώ είναι ένας άνθρωπος, τον οποίο φωτογραφίσαμε στην Ιερουσαλήμ, Θεσσαλονικιός, πολιτικός μηχανικός, ο Ιάκωβος Τούντζα, το 2006 έχει πεθάνει πλέον. Είμαστε μαζί με την κυρία Βρετάνο στο σεμινάριο και μας είπε την προσωπική του ιστορία και αυτό σώθηκε γιατί ήταν βιολιστής και έπεσε στην ορχήστρα του Νταχάου. Δεν θυμάμαι, το ξέρετε. Γιατί, ξέρετε, οι Γερμανοί επέλεγαν τους βιρτουόζους και έφυγαν ορχήστρες κλασικής μουσικής. Αυτοί έπρεπε και να ταΐζονται καλά για να έχουν δύναμη να παίξουν και έτσι επέζησαν. Αυτό δηλαδή μπορούμε να το δούμε παράλληλα με αυτό. Σεράγεβο, στη Βοσνία. Περπατούσαμε πάλι με μια παρέα από εκπαιδευτικούς από όλη την Ευρώπη και πέσαμε σε αυτό το οποίο ήταν χαστούκι στην κυριολεξία. Μην ξεχνάτε τη Σρεμπρένιτσα, είναι στα αγγλικά και είναι και στα κροατικά, στα σλοβικά. Συγγνώμη. Εγώ, σαν Ελληνίδα, έπρεπε να εξηγήσω γιατί οι Έλληνες υποστήριζαν την πολιορκία του Σεράγεβο μετά δεν μπορούσα να πω τίποτα. Από την άλλη μεριά, όλη η πόλη ήταν γεμάτη από δωρεές ελληνικές, θέλω να σας πω, ότι έλεγε κτίριο που αναγγέλθηκε με τη δωρεά της ελληνικής κυβέρνησης. Και μάλιστα μου κάνανε πλάκα οι ντόπιοι συνάδελφοι και έλεγαν από τις τύψεις. Μετά δίνατε λεφτά γιατί υποστηρίζατε τον Κάραζιτς. Τέλος πάντων. Αυτό είναι στην Καλαμάτα, στην περιοχή μου. Κάθε μέρα στο διοικητήριο γράφουν έγγραφα, τα σβήνουν, αλλά αυτά τα βρήκα πολύ ενδιαφέροντα. Στο Σεράγεβο. Αυτή η εικόνα αριστερά είναι από μια έκθεση που έκανε στη βιβλιοθήκη του Σεράγεβο, ένα θαυμάσιο κτίριο του 200 χρόνων, το οποίο βομβαρδίστηκε από τους ελεύθερους τότε, από τις ομάδες που ήταν γύρω του. Το Σεράγεβο είναι μέσα σε μια κοιλάδα, διαρρέεται από ένα ποταμό τον Ερέφδα και έχει πολύ μεγάλο βουνά δίπλα. Εκεί είχαν προπολιστεί λοιπόν οι ελεύθεροι σκοπευτές και όλοι αυτοί που βομβάρδιζαν την πόλη, και το μακελιό ήταν μεγάλο. Καταστράφηκε λοιπόν αυτό το καταπληκτικό κτίριο που είναι, ας πούμε, σαν να βομβαρδίσει αντίστοιχα το Λευκό Πύργο στη Θεσσαλονίκη. Δεν το αναστήλωσαν, παρά αντικατέστησαν τη σκεπή του με ένα γυάλινο, όπως το Reichstag, ας πούμε, μια γυάλινη σκεπή, και τώρα είναι χώρος εκθεσιακός. Είχε
Και χθες μια έκθεση που είδαμε έτυχε να είμαστε εκεί, το θέμα ήταν προφανώς ο πόλεμος και δείτε πώς προσλαμβάνει ο νεαρός καλλιτέχνης τον ηρωισμό του πολέμου, τα παράσημα στους νεκρούς. Ήταν εφιαλτικό, έχω πάρα πολλές φωτογραφίες από εκεί, επέλεξα αυτή γιατί μου θύμισε το έργο του Λεζέ, ο οποίος πολέμησε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και έχει αυτό το πρόημο έτσι αφαιρετικό και λίγο κυβιστικό, το βλέπω εγώ, με τα μέλη των ακροτηριασμένων στρατιωτών στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εκεί μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά. Δηλαδή, μπορείτε να διδάξετε τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο μόνο από την τέχνη. Να επιλέξετε δηλαδή 10 έργα τέχνης και μία ταινία για να κάνετε τα πάντα. Γυρίζουμε πάλι στον τρόπο με τον οποίο καλύφθηκε ο ελληνικός εμφύλιος από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αφίσα του ΕΑΜ, θα ψηφίσει το χαμό σου, ψηφίσει, βλέπετε, αγγελωτό σταυρός, Χ, ομάδα Χ, χρήμα αγγλικό, δηλαδή όλα τα σύμβολα, τα εύκολα αναγνωρίσιμα. Και δίπλα ο ριζοσπάστης, όλες τις κάρτες, όλοι λευκό ψηφοδέλτιο, ζήτω δημοκρατία κτλ. Αντίστοιχα, η αφίσα από την άλλη πλευρά, τα όργια των Νεαμοσλάβων και ο Ορθιελώδης εθνικός εκδικητής. Το παρόν έργο εμπνευστέν από την αματηρά θυσία του έθνους ετέθη υπό την ηθική σκέψη της Ενώσεως Ανδρών Ελληνικής Βασιλικής Χωροφυλακής. Βλέπουμε λοιπόν τον αλητήριο, τον αντάρτη δρόμικο, κόκκινο, μύτη κόκκινη, άπλυτο, μπαλωμένο, τον πεντακάθαρο χωροφύλακα και την ύφη δίπλα, όπου βέβαια είναι τόσο πασιφανής ο τρόπος με τον οποίο θέλει να υποβληθεί ότι δεν σέβονται τα ιερά και τα όσια, η αγνό των προσβάλλεται κτλ. Και δίπλα είναι ένα γραμματόσημο της εποχής, γράμμος, ύψωμα 25-20, Ελλάς, έτσι, πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Τόσο. Για να φτάσουμε σήμερα λοιπόν, στα σημερινά φύλλα που μας ψεκάζουν, που έχουμε τις θεωρίες της παγκοσμιοποίησης, που κάποιοι τα παίρνουν από την Αμερικανική κυβέρνηση να λένε κάτι διαφορετικό ή από το Σόρος, ο οποίος επίσης κάθεται και πληρώνει τον κάθε καθηγητή ξεχωριστά για να πει τα δικά του. Και από κάτω έχουμε το Focus, με το εξώφυλλο αυτό το οποίο δημιούργησε σάλος εμάς και μας βοήθησε να μπούμε σε μια διαδικασία να κουβεντιάζουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ την αντίστοιχη εσπρέσο της Γερμανίας. Ο Κορμοράνος, που χρησιμοποίησαν οι Αμερικάνοι για τον πρώτο πόλεμο του κόλπου, ότι ήταν τέτοια καταστροφή που προκάλεσε η θελημένα οσατά, που δεν πρόκειται να συνέχει ποτέ τον όποιο ημισφαίριο κτλ. Μόνο που ο Κορμοράνος ήταν από τη Βόρεια Θάλασσα, το έβγαλε η Εκβαρή στο πρωτοσέλιδό της, αλλά βεβαίως είχε αναπαραχθεί ελάχιστα από τα υπόλοιπα δυτικά μέσα, και όπως λέει και ο Γκέμπελς, συκοφάτησε, το τέλος κάτι θα μείνει. Λογοτεχνία. Επειδή το πρόγραμμα σπουδών μας λέει να προτείνουμε στα παιδιά και την ανάγνωση ενός ολοκληρωμένου μυθιστορήματος. Βάλτε και ένα ιστορικό μυθιστόρημα μέσα. Δεν είναι κακό. Και βοηθάει. Έχω επιλέξει εδώ κάποια από μένα που φάνηκαν πολύ καλά. Τα ερωτικά χρόνια του Χαβιαρά, ο Γιάννης Αντζακάς με το θολό πυθό που αναφέρεται στις Πεδουπόλεις, η Μάρο Δούκα, Αθώοι και Φταίχτες, υπάρχουν και υποκριτικοί, ξέρετε, οι πρόσφυγες δεν είναι μαχαΐστοι και μουσουλμάνοι, δεν υπάρχουν αμφισβητή. Η Αριάννα Χνή, με το κοσμοπολίτη και ατμόσφαιρα των μυστικών υπηρεσιών στη Μέση Ανατολή. Η άλλη μεριά του νερού της Φερντέ Τσιτσέπογλου, που αναφέρει στη γιαγιά που ήταν πρόσφυγας από τη Θεσσαλονίκη και βρέθηκε μιλώντας ελληνικά με το σακουλάκι χώμα από τη Θεσσαλονίκη στην καρδιά της. Τα έχουν και αυτοί εκεί. Και βεβαίως τα άλλα πατρός και όχι το Ιουστάσιο Πολυκιό που είχε χθες. Έκανα λάθος. Για τη βιομηχανική επανάσταση που διαβάζετε πάρα πολύ εύκολα. Τα παιδιά δηλαδή θα ευχαριστηθούν, θα δουν μερικά πράγματα, αλλά βέβαια μπορείτε να δείξετε και του Ντίκενς, τον Όλιβερ Τουίστ και τα έχετε δείξει όλα για τη βιομηχανική επανάσταση. Λοιπόν, ρεμπέτικα της κατοχής και του εμφυλίου. Θα σαλτάρω, μας πήγαν την Αθήνα, κάποια μάνα μας στενάζει τα δύο πρώτα. Το πρώτο αναφέρεται βέβαια στην κατοχή. Το δεύτερο 44 είναι μετά τα Δεκεμβριανά. Από εκεί και κάτω είναι όλα για τον εμφύλιο. Έτσι, κάποια μάνα να στενάζει. Χτίσουν την τρελή σου κάθε, κάνει λιγάκι υπομονή, συνεχισμένη διαρκεία, επαναλάβω γράμμα, σαν απόκλωση, μύθος χωρίς φεγγάρι κτλ. Περισσότεροι θεωρούν ότι είναι ερωτικά τραγούδια, κάποιοι τέλος πάντων αυτές μας ίσως στην κοινότητα, και είναι απολύτως συγκεκριμένος ο λόγος που γράφτηκαν αυτά τα τραγούδια και γι' αυτό και τύχαιναν και λογοκριτικών παρεμβάσεων. Αντίθετα, από την άλλη πλευρά, το τραγούδι αυτό το οποίο τραγουδήθηκε πολύ, είναι ένα συγκινητικό τραγούδι, θα το ξέρετε, είναι από τη Σοφία Βέβο. Και κάνει πολύ συγκεκριμένες αναφορές. Κοιτάξτε το τελευταίο. Τώρα που έμαθα αδερφικό το κόμμα υδρών και η Ελλάδα πνίγει την Ελλάδα στα βουνά, είδα τον τάφο των Δωρή Κολοκοτρών και δεν είχε κάνει όλους τους Έλληνες ξανά. Εντάξει.
Το τραγούδι λοιπόν αναφέρεται απευθείας χωρίς υπονοούμενα καλλιβορίες στον εμφύλιο πόλεμο που οδήγησε τη χώρα στον αλληλοσπαραγμό. Κατόπιν τούτου είναι πραγματικά πολύ περίεργο πώς τα κατάφερε και πέρασε από την Επιτροπή Λογοκρισίας. Επειδή το έγραψαν το τραγούδι σαν αυτή, που ήταν στην άλλη πλευρά, ήταν δηλαδή δική μας, δεν τους λογοκρίνουμε αυτούς. Αν ήταν λαϊκό τραγούδι, ήταν βέβαιο και θα ήταν κομμένο βέβαια. Είναι η τελευταία σύνθεση του Θεόφραστου Σακελαρίδη και μάλιστα το συνέθεσε άρρωστος στο κρεβάτι. Τώρα, περνάμε στην δύναμη του ντοκιμαντέρ και του κινηματογράφου. Εδώ βέβαια μπορούμε να τα δούμε και μετά μια σειρά από εικόνες. Μισό λεπτό, συνάδελφοι.